Η νέα ψηφιακή ξενάγηση του Ιδρύματος Τάκης είναι γεγονός. Τώρα, η σύγχρονη κινητική τέχνη του Τάκης με ένα κλικ, από όπου και αν βρίσκεστε. Ένας σπουδαίος χώρος σύγχρονης τέχνης καταργεί τα γεωγραφικά όρια και γίνεται προσβάσιμος σε όλους. Είμαι η Ναταλία Δραγούμη και μαζί θα περιηγηθούμε εικονικά στους χώρους όπου κάποτε στέγαζαν το σπίτι και το ατελιέ του πρωτοπόρου Τάκης. Η ψηφιακή ξενάγηση είναι πολυαισθητηριακή, με προσομοίωση της φυσικής παρουσίας και των ήχων του φυσικού περιβάλλοντος. Μια συναρπαστική εικονική περιήγηση 360, με 17 hotspots, 17 εμβληματικά έργα του Τάκης, εμπλουτισμένα με κείμενα, ιστορικά στοιχεία, ηχητικές αφηγήσεις και πλούσιο οπτικό υλικό στα ελληνικά και στα αγγλικά. Επισκεφτείτε το www.takisfoundation.org και ανακαλύψτε το θαυμαστό κόσμο του παγκοσμίου φήμης Τάκης. Με την επιχορήγηση και υπό την αιγίδα του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού.